Η δημοκρατία της Συρίας έχει ένα εθνοθρησκευτικό μοσαϊκό αρκετά ενδιαφέρον. Κατάλοιπο της επικιοκρατίας είναι η ιδιαίτερη πολιτική θέση των μειονοτήτων. Υπάρχουν δηλαδή κάποιες μουσουλμανικές και κάποιες μη μουσουλμανικές μειονότητες. Οι μη μουσουλμανικές είναι οι χριστιανοί των διαφόρων δογμάτων, που δεν είναι αμεληταία παρουσία στην χώρα. Έχουν άλλωστε την ιδιαιτερότητα λόγω του δικτύου σχολείων που φτιάχναν οι Ιεραπόστολοι να έχουν υψηλότερο επίπεδο εκπαίδευσης και άρα να κυριαρχούν στα ελευθέρια επαγγέλματα. Δεν νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει στην Δαμασκό φαρμακοποιός που να μην είναι χριστιανός. Και επίσης πολλούς δεσμούς με τη Δύση, ευχέρεια επικοινωνίας και δίκτυα και συγγενικά. Είναι πάνω από 1 εκατομμύριο οι Αμερικανοί πολίτες που έχουν συριακή καταγωγή και είναι χριστιανοί κτλ. Οι μη μουσουλμανικές μειονότητες περιλαμβάνουν τους Δρούζους, που είναι στα νότια της χώρας, για τους οποίους να μην το ανοίξουμε περισσότερο, και τους Αλαουίτες που είναι στα βουνά πάνω από τα παράλια της Λατάκιας. Ήταν μια μειονότητα αρκετά